Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιώργος και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Greek Top 5. Αυτή τη φορά θα δούμε τα 5 πράγματα που συνήθως σοκάρουν τους ξένους όταν έρχονται για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Προσπαθήστε να καταλάβετε όσα περισσότερα ελληνικά μπορείτε και γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιος σας έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση. Στην πέμπτη θέση έχουμε τον ελληνικό καφέ. Και όχι, δεν εννοώ το μικρό φλιτζανάκι με τον καφέ, εννοώ γενικά την κουλτούρα του καφέ στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα όταν λέμε πάμε για έναν καφέ, δεν εννοούμε πάμε να πιούμε ένα καφέ και να φύγουμε. Μπορεί να καθίσουμε 1 ώρα, μπορεί να καθίσουμε 2 ώρες, μπορεί και 3 ώρες. Για τους περισσότερους Έλληνες, ο καφές είναι απλώς η αφορμή. Το σημαντικό είναι η συζήτηση. Προσέξτε την έκφραση πάμε για, είναι πολύ συνηθισμένη όταν προτείνουμε κάτι. Πάμε για καφέ, πάμε για μια μπύρα, πάμε για φαγητό. Επίσης στην Ελλάδα ο καφές είναι κάτι το ιερό. Όλες οι πόλεις αλλά και τα μικρά χωριά έχουν καφετέριες και μάλιστα έχουν καφετέριες που κάνουν delivery καφέ. Ναι, μπορείς να πάρεις τηλέφωνο και να παραγγείλεις να σου φέρουν στο σπίτι έναν καφέ. Έναν φρέντο εσπρέσο. Έρχεται ο ντελιβεράς με το μηχανάκι, κορνάρι, βγαίνεις και σου δίνει το καφεδάκι σου. Οι πιο σημαντικοί καφέδες για μένα. Ελληνικός καφές, αν ξυπνάς νωρίς το πρωί. Φρέντο εσπρέσο, αν είσαι σε καφετέρια. Και αν θέλεις κάτι γρήγορο, φραπές. Εύκολο, γρήγορο, ωραίο. Λοιπόν, στην 4η θέση έχουμε την ώρα που τρώμε στην Ελλάδα βραδινό. Αυτό πραγματικά σοκάρει πολλούς ξένους. Σε πολλές χώρες οι άνθρωποι τρώνε βραδινό στις 6, 7, όχι όμως στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα αυτή την ώρα ακόμα πίνουμε καφέ. Οι περισσότεροι Έλληνες τρώνε βραδινό γύρω στις 9 με 10 το βράδυ. Και το καλοκαίρι μπορεί να φάμε ακόμα πιο αργά. Ειδικά αν έχουμε πάει στη θάλασσα πιο νωρίς. Γι' αυτό, αν έρθετε στην Ελλάδα στις 7 το απόγευμα και δείτε τα μαγαζιά άδεια, μην ανησυχείτε, περιμένετε 2 ώρες ακόμα και δεν θα βρίσκετε να καθίσετε. Λοιπόν, είναι εύκολο να θυμάσαι τα γεύματα της μέρας. Πρωί, πρωινό, μεσημέρι, μεσημεριανό, βράδυ, βραδινό. Εγώ τρώω βραδινό γύρω στις 9 και φυσικά πάντα υπάρχει λίγος χώρος για γλυκό. Εσείς τι ώρα τρώτε βραδινό? Γράψτε μου στα σχόλια. Στην 3η θέση έχουμε τις γάτες. Γάτες παντού. Στις παραλίες, στις ταβέρνες, πάνω στα αυτοκίνητα, κάτω από τα αυτοκίνητα, σε αρχαιολογικούς χώρους, στα σοκάκια των νησιών, στα λιμάνια. Οι γάτες στην Ελλάδα είναι παντού. Κανείς δεν ξέρει τον ακριβή αριθμό, αλλά σίγουρα υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες αδέσποτες γάτες στην Ελλάδα. Και οι περισσότεροι Έλληνες τις αγαπούν πάρα πολύ. Ταβέρνα χωρίς γάτα στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Και μπορεί να παρατηρήσετε μερικές φορές τους Έλληνες να μιλάνε στις γάτες σαν να είναι άνθρωποι. Αδέσποτος. Τι σημαίνει αδέσποτος? Αδέσποτη, αδέσποτος σκύλος, αδέσποτη γάτα. Είναι το ζώο που δεν έχει ιδιοκτήτη. Πριν πάμε στη θέση νούμερο 2, να σας θυμίσω ότι στους Glossonotes κάνουμε ελληνικά με τον πιο δημιουργικό τρόπο. Προσφέρουμε ιδιαίτερα μαθήματα αλλά και speaking groups σε όλους εσάς που θέλετε να βελτιώσετε τα ελληνικά σας. Βρείτε το link στην περιγραφή και κλείστε ένα δωρεάν δοκιμαστικό μάθημα μαζί μου. Λοιπόν, στην 2η θέση έχουμε την ελληνική οδήγηση. Αν οδηγήσετε στην Ελλάδα, υπάρχουν 2 πράγματα που θα σας κάνουν εντύπωση. Το πρώτο είναι η κόρνα. Στην Ελλάδα, η κόρνα δεν χρησιμοποιείται μόνο όταν υπάρχει κίνδυνος. Τη χρησιμοποιούμε σχεδόν για τα πάντα. Το φανάρι έγινε πράσινο πριν από μισό δευτερόλεπτο. Μπιπ. Περνάει ο φίλος σου από μπροστά σου. Μπιπ. Θέλεις να χαιρετήσεις κάποιον. Μπιπ.
Οι Έλληνες μιλάνε με την κόρνα στο δρόμο. Δεν είναι δηλαδή σαν την κόρνα στην Βρετανία ή δεν ξέρω στην Αμερική. Η ελληνική κόρνα σημαίνει κάτι διαφορετικό στην Ελλάδα και πρέπει να το μάθεις. Είναι διαφορετική διάλεκτος. Επίσης, παιδιά, οι χειρότεροι οδηγοί στην Ελλάδα δυστυχώς είναι οι ταξιτζίδες. Φήμες λένε ότι τα ελληνικά ταξί δεν έχουν φλας. Δεν θα δεις δηλαδή ελληνικό ταξί να ανάβει το φλας για να σου δείξει ότι θα στρίψει δεξιά ή αριστερά. Πάνε όπου θέλουν. Και το δεύτερο θέμα στην ελληνική οδήγηση είναι το πάρκινγκ. Και τώρα, για να παρκάρεις όπου θέλεις στην Ελλάδα, πρέπει να ξέρεις αυτή την φράση. 2 λεπτά θα κάνω. Πρόσεξε με, ανοίγεις τα αλάρμ, 2 λεπτά θα κάνω. Δεν αργώ, 2 λεπτά θα κάνω. Δεν αργώ, 2 λεπτάκια θα κάνω και έρχομαι. Μην ανησυχείς, 2 λεπτά θα κάνω και έρχομαι. 2 λεπτά θα κάνω. Με αυτή τη φράση μπορείς να παρκάρεις όπου θέλεις στην Ελλάδα. Απλά να θυμηθείς να ανοίξεις και τα αλάρμ. Αλάρμ και 2 λεπτά θα κάνω σημαίνει στάση όπου θέλεις. Αν θες σταμάτα και μπροστά στη Βουλή. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει, πλάκα κάνω, αλλά η αλήθεια είναι ότι το χειρότερο πράγμα στην Ελλάδα, στις μεγάλες πόλεις, είναι το πάρκινγκ. Ειδικά στη Θεσσαλονίκη, που είναι κοντά σε εμένα, δεν βρίσκεις πάρκινγκ πουθενά. Βλέπεις αυτοκίνητα σαν τέτρις πάνω στα πεζοδρόμια. Δεν υπάρχει καθόλου χώρος και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Και φτάσαμε επιτέλους στην πρώτη θέση, που είναι φυσικά η ελληνική φιλοξενία. Το νούμερο 1 πράγμα που σοκάρει τους ξένους όταν έρχονται στην Ελλάδα είναι η ελληνική φιλοξενία. Οι περισσότεροι Έλληνες θέλουν πραγματικά να σε κάνουν να νιώσεις σαν να είσαι στο σπίτι σου. Αν πας στο σπίτι κάποιου, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να σου προσφέρει νερό, καφέ, φαγητό, να κοιμηθείς εκεί αν θέλεις, να κάνεις ένα μπάνιο, γιατί όχι. Άραξε. Πολλοί Έλληνες, ακόμα και αν σε ξέρουν μόλις 5 λεπτά, μπορεί να σε πουν με ονόματα όπως φίλε, αδερφέ, παλικάρι, κουμπάρε, μάστορα. Σαν να σε ξέρουν δηλαδή πολλά χρόνια. Το κάνουν αυτό στη δική σας χώρα. Αλλά το αγαπημένο μου είναι οι προσωπικές ερωτήσεις. Μπορεί ένας Έλληνας να σε ξέρει μόλις για 5 λεπτά, όμως θα σε ρωτήσει από πού είσαι, τι δουλειά κάνεις, αν είσαι παντρεμένος, παντρεμένη. Πολύ σημαντικό. Αν έχεις παιδιά, γιατί είσαι στην Ελλάδα. Αυτό, να ξέρετε, δεν είναι αγένεια. Είναι επειδή θέλουν να σε γνωρίσουν καλύτερα. Λοιπόν, η φράση «σαν στο σπίτι σου». Σαν στο σπίτι σου. Χρησιμοποίησε αυτή τη φράση για να κάνεις κάποιον να νιώσει άνετα και ευπρόσδεκτος. Ίσως λοιπόν αυτός είναι ο λόγος που τόσοι άνθρωποι αγαπούν την Ελλάδα. Δεν είναι μόνο οι παραλίες, δεν είναι μόνο το φαγητό. Είναι οι άνθρωποι. Γιατί όταν έρχεσαι στην Ελλάδα δεν νιώθεις σαν τουρίστας. Νιώθεις σαν να σε φιλοξενεί κάποιος φίλος. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Φυσικά μπορείτε να βρείτε το κείμενο με τη μετάφραση στη σελίδα μας στο Patreon. Γράψτε μου στα σχόλια αν συμφωνείτε με αυτή τη λίστα ή αν ήρθατε στην Ελλάδα και κάτι άλλο σας σόκαρε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά και να μαθαίνετε ελληνικά. Τα λέμε!